Κατά το Μάιο μήνα ερχόταν Σαρακατσαναίοι Έλληνες με τα κουπάλια τους, πληρώνανε εδώ ενίκιο και πληρώνανε στην κοινότητα. Εκεί μέναν μέχρι Σεπτέμβριο, μετά φεύγανε. Και από τους Σαρακατσαναίους παίρνανε πληροφορίες εδώ οι Έλληνες. Πήραν πληροφορίες από τους Σαρακατσαναίους ο Γαρέφης. Αυτός είχε έρθει ακόμα το 1925. Συνεργάστηκε με τον, πώς λεγόταν, ένας ήταν του προξενείου εκεί υπάλληλος. Εδώ προς τη Βέρεια. Ο Μαζαράκης νομίζω τον έστειλε, ο Μαζαράκης. Ναι, ο Μαζαράκης. Εδώ προς το Βέρνιο σε αυτές τις περιοχές. Με αυτούς συνεργάστηκε. Μετά πήγε προς τα πάνω του Καϊμάκου μας στα Καλύβια, πήγε μέχρι το Μουρίχο και ο Γαρέφης το 1925. Εκεί βρήκε πολλούς Έλληνες. Συνεργάσταμε και εβδομάδες εκεί. Ήρθε Δεκέμβριος, κατέληγε τέλη Δεκεμβρίου, πήγε ξεκούραση στο χωριό της Μιλιές, Μιλίου του Βόλου. Γιατί Μιλιές έβλεπα εγώ εδώ και στην Κατερίνα, πάνω Μιλιές και κάτω. Αλλά ναι. Και γύρισε το Δεκέμβριο, πήγε για ξεκούραση στο χωριό του. Την άλλη χρονιά του Μάιου πήγαν και έχει ένα εκκλησάκι πριν πας στις Μιλιές. Ένα εκκλησάκι, εκείνο το εκκλησάκι που ξεκίνησε από του Γαρέφη. Είναι και το άγαλμά του εκεί πέρα. Είχαμε πάει εμείς όταν έγινε αδερφοποίηση το 2005 όταν ήταν ο Μπίνος και η Πετρούλα ήταν ο αντιδήμαρχος, είχα πάει και εγώ μαζί της. Και τότε πήρα και πληροφορίες και από εκεί βρήκα μία ανιψιά του Γαρέφη. Βέβαια, εγώ άκουσα κάτι, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει και εσείς από τους Βαρτά. Γαρέφης ήθελε να πολεμήσει εδώ με αντάλλαγμα. Ο Μαζαράκης, ο αδερφός του ήταν στη φυλακή και ο Μαζαράκης του υποσχέθηκε ότι θα τον βγάλει έξω από τη φυλακή αν έρθει να σκοτώσει. Και εγώ το είχα ακούσει αυτό μετά σε αυτά που βλέπω. Κάτι αυτοί που έχουν το μακεδονικό αγώμα ιστορίες του Βακαλόπουλου, ναι. Αναστασόπουλου, δεν αναφέρει καθόλου. Καθόλου, ναι, πουθενά στα βιβλία που εδώ έχουμε. Ναι, τέλος πάντων. Ναι. Και εγώ από εκεί πήρα μερικές πληροφορίες από την ανιψιά του Γαρέφη και κάποιος δάσκαλος εκεί πέρα είχε γράψει ένα βιβλιαράκι για τα γεγονότα του Γαρέφη, πώς ήταν και η οικογένεια ήταν. Και από εκεί και έχω γράψει 3-4 σελίδες αυτό. Καταγωγή του δηλαδή ήταν από το Πήλιο. Μιλιές Πηλίου. Είχαμε πάει, αυτό είναι σε βουνό υψόμετρο. Ναι, ορεινόχορδο. Πήγαμε εκεί στο εκκλησάκι που ορκίστηκαν, ώσπου και τον μάχη, κοινώνησαν εκεί πέρα, λέει. Βλέπετε πώς ξεκινούσαν τότε τους αγώνες τους, στην εκκλησιά. Κοινωνούσαν, ναι. Βοήθεια του Θεού, κοινωνούσαν. Ορκιζόταν και ερχόταν. Θα δούμε και τον όξο των Μακεδονομάχων στο σχολείο, θα το πούμε και αυτό. Για τη συμπλοκή όταν έγινε εδώ πέρα. Ήρθε μετά αυτός την άλλη χρονιά του Μάιου του 1906, ήρθε εδώ και το προξενείο έδωσε εντολή σε αυτόν να πάει να σκοτώσει του Καρατάση και του Λούκα, να εξαφανίσει αυτή τη συμμορία. Γιατί αυτοί πολύ ζημιά κάνουν εδώ. Τι κάνουν εδώ δηλαδή? Δολοφονίες, δασκάλους, παπάδες, όσοι παιδιά, γυναίκες, όσοι δεν συμφωνούσαν με την ιδεολογία τους που ήταν, τους καθάριζε. Ο Καρτάσης ήταν πολύ έγκληματίας. Τώρα δεν ξέρω άλλοι του Λούκα. Και ήρθε μετά το 1906, το Μάιο, πήρε πληροφορίες εδώ στα Γεννησά, έμεινε για λίγο καιρό. Από εκεί πήρε τα βουνά του Πάικου, τα λιβάδια, τα νότια. Στη νότια είχαν μια σύγκρουση με Βουλγάρους και Λικατζίδες και εκεί. Με τον Ντίνκο, ναι, Γιουβάντσα, κάποιος Γιουβάντσας ήταν εδώ. Σαν τον Καρατάσο, εκεί ήταν Γιουβάντσας κάποιος, εκεί, δρούσε με τους Λικατζίδες. Πήγανε, κάνανε μια σύγκρουση μάχη με αυτούς, πήγανε από εκεί ήρθαν στο σκοτώ. Καθίσαν μια-δυο μέρες και ξεκρούσε πάνω στο βουνό του Παλιόπα. Αυτό είναι ένα χωριό, τώρα είναι χαμηλά στην Παιδιάδα. Τώρα είναι κάτω, αλλά εκείνο ήταν πάνω στο βουνό. Τώρα έχει ένα κατοίκητο. Πήγαν εκεί, μείνανε μερικές μέρες, στείλαν κάποιο σύνδεσμο εδώ στους Αρκατσάνους, στην Μπουγκδάνηκα λέγεται αυτή η περιοχή.
στο δικό μας το βουνό, να πληροφορηθούν πότε περνάνε, ποιες μέρες έρχονται και να τους φιλέψει κάποια βραδιά Ο Τσέλιγκας, ο Καραφιλιάς. Γαρουφαλές. Ναι, ναι. Και να τους φιλέψει, να ειδοποιήσουν το Γαρέφη να πάει και έτσι όπως έγινε. Και αυτός πήγε μετά, ότι πληροφορήθηκε ότι τα βραδιά θα έρθουν, πήγε, παραμόνεψε μια μέρα δυο εκεί πέρα. Είδε αυτούς τη τσέτα του Καρατάσινα και τέλος. Αλλά όταν πήγε εκεί, τα παιδιά του Καραφιλιά ήταν με τα πρόβατα, με τα κουπάδια. Και όσο να είναι, είχε εμπιστοσύνη, αλλά καλύτερα του λέει, πιάνει τον έναν όμηρο, το ένα παιδί του Καραφιλιά, τον άλλο το στέλνει. Να πει στον μπαμπά του ότι έφτασε ο Γαρέφης και κοντά είναι. Αυτοί μετά κάναν τραπέζια, ήπια, φάγανε, τι. Στα άνοιχτα πια. Βρεθήσαν, άρχισαν να τραγουδάνε, εκεί πυροβολάνε, τι ξέρω. Και ο Καρακατσάνος, ο Καραφιλιάς, λέει τώρα ευτερή είναι πια αυτή και λίγο ζαλισμένη, εκεί πέρα μεθυσμένη. Στέλνει το γιο του να πάει να ειδοποιήσει το Γαρέφη. Μετά ξεκινάει ο Γαρέφης με το τρικοφαλή καρότη. Το σκοπό εκεί πέρα τον πιάνει και εκείνος κοιμισμένος, τον πρόκειται 40 εκεί πέρα εκεί. Και μπαίνει μέσα. Πρώτα πιάνει τον Καρατάσο Παγέννη, τον Παγέννη. Έτσι το Πατανέη βγάζουν και γέννη, όπως και τώρα. Ακούστε τώρα λεπτομέρειες. Σήμερα το πόλεμο, ναι. Τον πιάνει και αρχίζει να περνάει 2-3 φορές. Φτάσει τον Λούκα και αυτόν τον βαριά τον τραγουδιστή και κύριος πέθανε. Τον Χρήστο Στόιξε που λένε, το τρομάτισε τα πόδια αυτός τραγουδιστής και χώθηκε εκεί μέσα στα κλαδιά που ήταν στο καλή. Και μετά στο βγαίνοντας, τώρα μερικοί λένε ότι από τους δικούς του δεν κατάλαβαν το σύνταξη έργο, αλλά άλλοι λένε ότι από αυτούς που ήταν εκεί που σκότωσε πρόλαβε κάποιος, πυροβόλησε και τον τραυμάτισε και τον Γαρέφη εδώ στη κοιλιά. Θα γεννάνε στη κοιλιά, από μέσα εκεί που πήγε πυροβολάει τα παιδιά. Τους σκότωσε αυτούς, βγαίνοντας αλλά τους σκότωσε. Ναι, μετά από τον Γαρέφη τον κατεβάζανε εδώ στο χωριό Γαρέφη. Όχι, μετά τον πήραν αυτοί για να το πάνε πέρα στο μοναστήρι και ειδοποίησαν με αλόγατα που από το μοναστήρι μακριά εκεί είναι, εκεί πέρα. Μέχρι που να φτάσει ο γιατρός και ξέρω στον δρόμο πέθανε ο Γαρέφης. Και το περάσανε σε ένα χωριό πάνω από το σύνολο Γαρδέφτησα. Ναι. Εκεί ήταν το τάφο. Μετά διαλύθηκε η συμμορία του Γαρέφη, διαλύθηκαν όλοι και κάτσαν. Το χωριό γιατί πήρε το όνομά του αυτό, επειδή ήταν κοντά εδώ. Ναι, επειδή προς τιμή του Γαρέφη πήρε το όνομα Γαρέφη. Δεν έγινε συμπλοκή στο χωριό. Όχι, στο βουνό Γαρέφη. Μπράβο, έτσι. Αυτό δεν έγινε εδώ. Εδώ είναι μόνο όταν ήρθε ο Καρατάς που τους χτύπησε. Εδώ με τον παπά, λες, άλλο, ναι, εντάξει. Διαλύθηκε αυτή η συμμορία, διαλύθηκαν και κάθε ένας πήγε στο δύο και δεν φάνηκαν μετά ξανά εδώ. Ξέρετε τίποτα άλλο για κανέναν άλλο Μακεδονομάχο? Άλλους Μακεδονομάχους είχε εδώ το χωριό Γαρέφη. Ήταν 2-3 άλλοι Μακεδονομάχοι. Ονόματα θυμάστε να μας πείτε? Ένας είναι ο Χρήστος Αναστασιάδης. Γράφω. Χρήστος Αναστασιάδης. Να, από πούς της Μαρίας. Γράφει Μαρία το όνομα. Άλλους μου λέγαν τόσο, αλλά δεν θυμάμαι. Ωραία. Γιατί θυμάμαι εκείνο και δίπλωμα το είχα δει κάποτε. Ο Παπαχρήστος θυμήθηκε με δίπλωμα. Πρώτης Ναι, το τάξης. είδαμε το δίπλωμα, παιδιά. Ναι. Ο Παπαχρήστος πολεμούσε με τα ράσα ή με Ήταν τότε δάσκαλος που χτύπησαν οι Βούλγαροι. Α, δεν Αυτός, ήταν ακόμα ναι, παπάς, το 3 έγινε δάσκαλος μέχρι το 6. Δηλαδή τον Μάρτιο χτυπήσαν το 6 οι Βούλγαροι, αυτός παπάς έγινε το Νοέμβριο του 1906. Το 6. Δηλαδή τότε χτυπήσαν αυτές τα δάσκαλα. Ήταν δάσκαλος. Παπαχρήστος. Μετά έγινε. Πώς γεννήθηκε? Φέρτε το. Πότε γεννήθηκε? Το 1883. Πότε γεννήθηκε? Πήγε και πέθανε τον Αύγουστο του 1966. 83 χρονών, Η προκομή του έγινε το
Όχι, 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 όχι. 61-62. Άλλη μια φορά, άλλη μου πείτε. 1966. Πότε πέσαμε. Άλλη μια φορά. Τον Αύγουστο, 6 Αυγούστου το 1956. Τώρα όλα αυτά τα Γεννήθηκε εδώ στο Γαρέφ. Στο Γαρέφ γεννήθηκε. πώς αποφάσισε να γίνει παπάς. Πότε γεννήθηκε. Το 1883. Πώς αποφάσισε να γίνει παπάς. Ήθελε να γίνει παπάς, ήθελε. Ήτανε και ο άλλος ο παππούς μου, ο Νικολάου, ήταν δύο δασκάλους ήταν. Ψηλή ηλικία ήταν με τον αυτόν. Εκείνος ήταν της μαμάς μου, ο παπάς και ο παπάς. Εκείνος δάσκαλος ήταν και εκείνος πήγαινε στη Φιλότια. Από εδώ πεζό στη βάζανε γράμματα τα παιδάκια εκεί πέρα. Και τότε στο Βαλκανικό πόλεμο το 12 τον δολοφονήσανε Τούρκοι. Ήταν ο στόχος του. Να σκεφτείτε κάτι, κοιτάξτε, τα χρόνια εκείνα δεν υπήρχε σύνορα εδώ. Δηλαδή τώρα Ναι, εδώ ήταν η Ελλάδα, τουρκοκρατία. Εδώ λοιπόν ζούσαν Τούρκοι, Έλληνες, Βούλγαροι, έτσι, Έλληνες και άλλες φυλές, ελληνικές ή όχι Μα οι ελληνικές. Τούρκοι εδώ που Έτσι. ήταν, δεν είχαν έρθει όλη αυτή η Τουρκία. Αυτοί λίγοι Μα είχαν κάποιοι έρθει. είχαν γεννηθεί εδώ, Αλλά γιατί μετά, ήταν χρόνια εδώ. επειδή τους βασανίζαν τους χριστιανούς, μερικοί φύγανε. Μερικοί Έτσι. Ισλαμίστηκαν. με τους Δηλαδή Τούρκους. έτσι. Να ξέρετε, τα χρόνια εκείνη δεν υπήρχε Και σύνορα μετά εδώ. υπάρχει μία αυτή από παλιά παράδοση που λένε, ότι εδώ μερικές οικογένειες τότε όταν ήρθαν οι Τούρκοι εδώ πέρα, φύγανε και λέει πήγαν σε μια περιοχή εκεί που σκοτώσαν τους Καρατάσους λίγο πιο δεξιά, λέγεται μια περιοχή Γκέρτσκο Σέλου, ελληνικό Ελληνικό χωριό. χωριό, ναι. Ναι. Και λένε ότι αυτές οι οικογένειες μερικοί που πήγαν ότι εκεί εγκατασταθήκανε, δουλεύαν και είχε αρκετά χωράτα. Ναι. Και είχε και ένα μεταλλείο στα σύνορα και είχε ένα χωριό Μαντέμ, δηλαδή μεταλλείο με τα υλικά. Λέγεται εκεί στα σύνορα, εκεί δούλευαν σωστά τα μεταλλεία. Και εκεί δουλεύανε και τα χωράφια. Μετά από διάφορες συμμορίες κάψανε εκεί πέρα και λέει κατεβήκαν πρώτα εδώ πίσω από τη Μεγάλη Πέτρα κάπου κατεβήκαν 2-3 οικογένειες και προμαχιώται εκεί. Άλλοι πήγαν προς τους Μάχους, πόσες οικογένειες δεν ξέρω και ήρθαν 2-3 οικογένειες εδώ και κατασταθήκαν στα Κρυανές κάτω σπίτια, χαμηλά. Δηλαδή, Δουλεύανε εργάτες στους Τούρκους. Τα χωράφια τους είχαν πάρει ακόμα όταν κάναν την κατοχή που ήταν. έτσι, τότε υπήρχαν μετακινήσεις πληθυσμού, αυτό να ξέρετε. Οι Έλληνες πήγαν από εδώ, ερχόντουσαν άλλοι, ξέρω εγώ, άλλοι ήταν τσαρακατσανέοι, Ναι. πήγαιναν στον κάμπο, ανέβαιναν πάνω, εντάξει. Και εντάξει, ζούσαν όλοι μαζί. Εντάξει, κάποια στιγμή δημιουργήθηκε το θέμα με τη βουλγαρική εξαρχία, Ναι, και προσπαθούσαν οι Βούλγαροι να κερδίσουν, να πάρουν τους χριστιανούς με το μέρος. προπαγάνδας, με Προπαγάνδα, με το φόβο, με το καλό και με το κακό. Περισσότερο Εντάξει, επειδή κάποιοι είπε πήγανε. η γλώσσα τους τέριαζε. Περισσότερο Ήταν τα εύκολο. πήγαν. Αλλά αυτοί αν και τη γλώσσα δεν ξέρανε, ήταν Έλληνες λέει. Ξέρετε, Και τους λέγανε Αρκώτας, δεν Γκρεκομανείς, γνήσιοι Έλληνες. Γρεκομάνους τους λέγανε αυτούς, ότι έχουν δηλαδή μεγάλη είναι φανατικοί Έλληνες. Παρόλο που η γλώσσα, το πιέζανε, ξέρετε, τους το κάνανε ιδίωμα και δηλαδή αυτό το... Δεν γίναν ούτε σχισματικοί οι παπάδες. Οι περισσότεροι γιατί εξαιρέσουν τον Χριστιανάδες. Τότε σήμαινε, όποιος ήταν με το Πατριαρχείο ήταν Έλληνας. Όποιος πήγαινε με τέτοια Εξαρσίησαν θεωρούνταν Βούλγαρος. Βούλγαρος. Έτσι, αυτό τους ξεχώριζε. Γιατί την ίδια γλώσσα μιλούσαν αυτά, αλλά το θέμα Και ήταν. εδώ όταν ήταν ο Κατσίγαρης, θα αρχίσουμε στο Κατσίγαρης. Το Πεσπατό δώσαν μάχη, ήταν και ο παππούς με τους Έλληνες με κότο. Δώσαν μάχη, μετά αυτοί ήρθαν, κατέβηκαν στο χωριό. Ο Κατσίγαρης με την ομάδα το πήγε εδώ στο Μουρίχο, στην χωριά. Εκεί χτυπήθηκαν, κάναν μάχη με έναν Δήμκο, κάποιο βοηβόδα Δήμκο. Μετά τότε και τα τραγούδια τα τραγουδούσαν, θυμάμαι οι πιο παλιοί. Σκότωσε εκεί και τον Δήμκο και τον στρατιωτικό που ήταν εκεί και τον Ζαμπίδη και είχε και το τραγούδι. Πώς ήταν, ήτανε Τρίτη το πρωί, μας φέραν στο χαμπέρι πως Βούλγαροι βρίσκονται ψηλά σε ένα λιμέρ. Ο Καραμανόλης λέει φώναξε, βρε Δήμκο Αρκοδιάρη, στάσου να πολεμήσουμε αν είσαι παλικάρ. Το τραγούδι το τραγουδούσαμε πιο παλιά, τώρα.
Βρήκαμε εμείς κάτι παραδοσιακά τραγούδια. Τα Θα έχουν κάνουμε ξεχάσει την κυρία όλα. Λένα, το μουσικό. Το τραγούδι από Μακεδονία. Εκείνο είναι γενικά για όλους τους Μακεδονάτες. Τραγουδούσαν του Παύλου με τα τραγούδια εδώ. Ωραία. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι άλλο? Θέλετε να ρωτήσετε? Ποιος θέλει να ρωτήσει? Θα μας πείτε άμα υπάρχουν κάποια αντικείμενα του που ήταν γαρέφη δικά του. Εδώ δεν είχε αυτή, τα πήραν η οικογένειά τους. Του Παπαχρήστου. Του Παπαχρήστου. Το Παπαχρήστο Τα είναι είδαμε, να, το εκείνο. παλιό σπίτι, που έμεινε πήγαμε. στον Ανδρέα, εκεί που μένει ο Ανδρέας. Τώρα ο Ανδρέας αν κατέχει κάτι. Εσείς το Σταυρό ποιος το πήρε, ο Παπαχρήστος? Ο Πέτρος πρέπει να το έχει, ο Σταυρό. Ο Πέτρος πρέπει να το έχει, το Σταυρό. Το Σταυρό που ο Πέτρος τον έχει. Ο Πέτρος το έχει. Α, είχε και ένα αυτό μικρό, πώς λέγονται αυτά τα κουτλιέτσα που λένε, που γύριζε στο σπίτι. Εκείνο είναι στην εκκλησία πρέπει να έχει μείνει. Εκείνο. Ναι. Στην εκκλησία και κάθε... μάλιστα. Μετά αυτά δεν ξέρω που τα είχε, τα άμφια. Τι στην εκκλησία μείνανε. Τα άμφια όταν είχε... Τα άμφια αγοράσαμε καινούργια γιατί τα αφή του και τα άλλα είχαν καταστραφεί ήδη. Καλά ήταν παλιά, τότε ναι, δεν υπήρχαν και χρήματα. Αγοράστηκαν καινούργια δηλαδή, έτσι φανταστείς. Τα άλλα είχαν καταστραφεί εντελώς πια. Μια στολή, θυμάμαι, εγώ του είχα ράψει. Αγόρασε αυτός ύφασμα, μου λέει αν μπορείς να βρω, του λέω, από ένα παλιό τα βλέπω και ήμουν γιατί και ράφτης εγώ. Να πάμε τώρα να δούμε και την εκκλησία.